Το όνομά μου είναι Elaine Williams και στα 27 μου χρόνια δεν περίμενα ποτέ ότι θα γινόμουν εκατομμυριούχος με τον πιο σπαρακτικό τρόπο. Οι παππούδες μου με μεγάλωσαν όταν οι γονείς μου ήταν πολύ απασχολημένοι με την ανάπτυξη της καριέρας τους. Ήταν ο κόσμος μου, όταν πέθαναν σε εκείνο το φρικτό δυστύχημα, ήμουν συντετριμμένη. Τότε μου τηλεφώνησε ο δικηγόρος τους με νέα που άλλαξαν τα πάντα. Ήμουν ο μοναδικός κληρονόμος της περιουσίας τους ύψους 12 εκατομμυρίων δολαρίων. Η οικογένειά μου από το να με παρηγορεί, απέτησε να τα παραδώσω όλα. Αρνήθηκα. Εκείνο το βράδυ με πέταξαν έξω. Αν θέλετε να μάθετε τι συνέβη όταν προσπάθησαν να μου κάνουν έξωση από το σπίτι των παππούδων μου την επόμενη μέρα, κάντε ένα like και εγγραφείτε. Πείτε μου από που παρακολουθείτε και μείνετε εδώ για μια ιστορία οικογενειακής προδοσίας που θα σας αφήσει άφωνους. Οι παππούδες μου, ο Χάρολντ και η Μάρθα Γουίλιαμς, ήταν οι στυλοβάτες της ζωής μου από τη στιγμή που γεννήθηκα, ενώ οι γονείς μου, ο Τόμας και η Νταϊάν, κυνηγούσαν πάντα την επόμενη προαγωγή ή επαγγελματική ευκαιρία. Οι παππούδες μου ήταν αυτοί που εμφανίζονταν σε κάθε σχολική παράσταση, στέγνωναν κάθε δάκρυ και γιόρταζαν κάθε μικρή νίκη, ζούσαν σε ένα πανέμορφο σπίτι βικτοριανού ρυθμού, μόλις 20 λεπτά από το σπίτι μας στα προάστια, και αυτή η απόσταση μου φαινόταν σαν τίποτα όταν χρειαζόμουν να ξεφύγω. Μεγαλώνοντας, ένιωθα πάντα σαν να ήμουν η περίεργη στην άμεση οικογένειά μου. Ο μεγαλύτερος αδελφός μου, ο Μπράιαν, σήμερα 35 ετών, ήταν το χρυσό παιδί με το επιχειρηματικό του δαιμόνιο και τη χαρισματική του προσωπικότητα. Η αδελφή μου Στέφανη, 32 ετών, ακολούθησε πιστά τα βήματά του και έγινε επιτυχημένη δικηγόρος εταιριών. Και μετά ήμουν εγώ, ο καλλιτεχνικός ονειροπόλος που προτιμούσε τα τετράδια με τα σκίτσα από τα λογιστικά φύλλα. Όταν ήμουν 7 ετών, οι γονείς μου πήγαν σε ένα εξάμηνο επαγγελματικό ταξίδι για να επεκτείνουν την εταιρεία τεχνολογίας τους διεθνώς. Αντί να προσλάβουν μια νταντά, όπως πρότειναν, οι παππούδες μου προσφέρθηκαν εθελοντικά να με προσέχουν. Αυτοί οι 6 μήνες εξελίχθηκαν στην πιο διαμορφωτική περίοδο της παιδικής μου ηλικίας. Ο παππούς Χάρολντ, με την ευγενική σοφία και την ατελείωτη υπομονή του, με δίδαξε ότι η πραγματική δύναμη προέρχεται από την καλοσύνη. Η γιαγιά Μάρθα, με το δημιουργικό της πνεύμα και την αποφασιστική της φύση, μου έδειξε ότι η επιδίωξη των παθών μου δεν ήταν απλώς αποδεκτή αλλά απαραίτητη. Κάθε Σαββατοκύριακο στο σπίτι τους γινόταν μια νέα περιπέτεια. Ο παππούς με πήγαινε για ψάρεμα στη λίμνη όπου έκανε πρόταση γάμου στη γιαγιά 50 χρόνια νωρίτερα, μου έλεγε ιστορίες για τη ζωή τους, τους αγώνες που ξεπέρασαν και τις αξίες που τους καθοδηγούσαν. Ακόμα ακούω τη βαθιά γουργουρητή φωνή του να λέει: «Elaine, να θυμάσαι ότι η αξία σου δεν μετριέται με αυτά που κερδίζεις, αλλά με το καλό που βάζεις σε αυτόν τον κόσμο». Η γιαγιά Μάρθα με μοίησε στην τέχνη. Ήταν μια αξιοσέβαστη ζωγράφος ακουαρέλας στα νιάτα της. Προτού την εγκαταλείψει για να μεγαλώσει τον πατέρα μου, αναγνώρισε το φυσικό μου ταλέντο και το καλλιέργησε χωρίς πίεση. Τα βροχερά απογεύματα, καθόμασταν στο ηλιακό της δωμάτιο ζωγραφίζοντας τοπία και μιλώντας για τα πάντα και για τίποτα. Ήταν ο πρώτος άνθρωπος που με έκανε να νιώσω ότι με βλέπουν πραγματικά. Όταν οι γονείς μου επέστρεψαν από το ταξίδι τους, έκλαιγα για μέρες μη θέλοντας να φύγω από το σπίτι των παππούδων μου. Αυτό δημιούργησε την πρώτη από τις πολλές εντάσεις μεταξύ των γονιών και των παππούδων μου σχετικά με το πώς θα έπρεπε να με μεγαλώσουν. Ο πατέρας μου έλεγε: «Την κάνεις μαλθακή, μπαμπά. Ο κόσμος δεν είναι ευγενικό μέρος». Ο παππούς μου απαντούσε απλά: «Τότε, ίσως, θα βοηθήσει να τον κάνει πιο ευγενικό». Καθώς μεγάλωνα, το χάσμα μεταξύ των μελών της οικογένειας μου γινόταν πιο έντονο. Οι γονείς μου με έσπροχναν προς πρακτικές επαγγελματικές επιλογές, αποκαλώντας τις καλλιτεχνικές μου αναζητήσεις χόμπι, κατά τη διάρκεια των οικογενειακών δείπνων. Η συζήτηση περιστρεφόταν πάντα γύρω από τα επιτεύγματα των αδελφών μου, ενώ οι μικρές μου νίκες περνούσαν απαρατήρητες. Αν ανέφερα ότι κέρδισα έναν καλλιτεχνικό διαγωνισμό ή πούλησα μια παραγγελία, ο πατέρας μου χαμογελούσε στενά και άλλαζε θέμα. Όταν έγινα 18 ετών, οι παππούδες μου με βοήθησαν να κάνω αίτηση για τη Σχολή Καλών Τεχνών, πληρώνοντας κρυφά τα δίδακτρά μου όταν οι γονείς μου αρνήθηκαν. Η μητέρα μου το ανακάλυψε και τους κατηγόρησε ότι υπονομεύουν τη γονική τους εξουσία. Την άκουσα να φωνάζει στη γιαγιά: «Πάντα προσπαθούσατε να την στρέψετε εναντίον μας. Εμείς είμαστε οι γονείς της, όχι εσείς». Μετακόμισα από το σπίτι των γονιών μου αμέσως μετά το κολέγιο και εγκαταστάθηκα σε ένα μικρό διαμέρισμα στο κέντρο της πόλης. Έχτισα μια μέτρια καριέρα ως ανεξάρτητη εικονογράφος, δημιουργώντας έργα τέχνης για παιδικά βιβλία και τοπικές επιχειρήσεις. Οι γονείς μου θεωρούσαν ότι αυτό ήταν μια φάση και μου έστελναν τακτικά αγγελίες για εταιρικές θέσεις εργασίας. Εν τω μεταξύ, οι παππούδες μου επισκέφθηκαν την πρώτη μου έκθεση ζωγραφικής με δάκρυα υπερηφάνεια στα μάτια, αγόρασαν το πιο προσωπικό μου έργο και το κρέμασαν σε περίοπτη θέση στο σαλόνι τους.
Κάθε Κυριακή πήγαινα στο σπίτι τους για δείπνο. Αυτά τα γεύματα έγιναν το καταφύγιό μου, το μοναδικό μέρος όπου ένιωθα απόλυτα αποδεκτή. Η γιαγιά έκανε λεπτομερείς ερωτήσεις για τα τελευταία μου έργα, ενώ ο παππούς έκοβε άρθρα εφημερίδων για επιτυχημένους καλλιτέχνες για να με εμπνεύσει. Δημιούργησαν ένα θεμέλιο ανεφόρων αγάπης που με στήριξε μέσα από τη συνεχή αποδοκιμασία της υπόλοιπης οικογένειάς μου. Η αντίθεση μεταξύ αυτών των κυριακάτικων δείπνων και των υποχρεωτικών μηνιαίων επισκέψεων στο σπίτι των γονιών μου ήταν έντονη. Στους γονείς μου, ένιωθα σαν παρήσακτη που κοιτούσε μέσα σε μια οικογένεια που λειτουργούσε με βάση τη φιλοδοξία και τα επιτεύγματα. Ο Μπράιαν συζητούσε για την τελευταία του επενδυτική επιτυχία. Η Στέφανη μιλούσε για τις υψηλού προφίλ υποθέσεις της και οι γονείς μου έλαμπαν από υπερηφάνεια. Εγώ καθόμουν ήσυχα και ένιωθα αόρατη και ανεπαρκής. Η τελευταία φορά που είδα τους παππούδες μου ζωντανούς ήταν 2 εβδομάδες πριν από το ατύχημα. Με είχαν καλέσει για να γιορτάσουν τα 27 γενέθλιά μου. Η γιαγιά είχε φτιάξει την αγαπημένη μου τούρτα σοκολάτας με βατόμουρο και ο παππούς είχε κορνιζάρει μια από τις παιδικές μου ζωγραφιές δίπλα σε μια πρόσφατη παραγγελία για να δείξει πόσο μακριά είχα φτάσει. Καθώς έφευγα, με αγκάλιασαν πιο σφιχτά από όμικρον με τόνο τη συνήθως. Η γιαγιά μου ψιθύρισε: «Είσαι η καλύτερη από εμάς, Ελέιν. Μην το ξεχνάς ποτέ αυτό». Μακάρι να ήξερα ότι αυτά θα ήταν τα τελευταία της λόγια προς εμένα. Το τηλεφώνημα ήρθε ένα πρωινό 3ης του Απριλίου. Ήμουν στο σχεδιαστήριο και δούλευα πάνω στις εικονογραφήσεις για ένα νέο παιδικό βιβλίο, όταν το τηλέφωνο μου άναψε με το όνομα του πατέρα μου. Η φωνή του ήταν ασυνήθιστα τρεμάμενη. «Έγινε ένα ατύχημα», μου είπε ξεκάθαρα. «Το αυτοκίνητο των παππούδων σου βγήκε από την οδό Mountain View χθες το βράδυ. Δεν τα κατάφεραν». Ο κόσμος σταμάτησε να γυρίζει. Οι παππούδες μου επέστρεφαν από τον εορτασμό της 55ης επετείου του γάμου τους στο εστιατόριο όπου είχαν βγει το πρώτο τους ραντεβού. Σύμφωνα με την έκθεση της αστυνομίας, ένας οδηγός φορτηγού είχε αποκοιμηθεί στο τιμόνι, περνώντας τη λωρίδα τους στον ελικοειδή ορεινό δρόμο. Σκοτώθηκαν ακαριέα κατά τη σύγκρουση. Οι επόμενες ημέρες πέρασαν σε μια θολούρα θλίψης. Προχωρούσα στις διαδικασίες της κηδείας σαν φάντασμα, μην μπορώντας να επεξεργαστώ το γεγονός ότι δεν θα άκουγα ποτέ ξανά τις φωνές τους, δεν θα ένιωθα ποτέ την αγκαλιά τους. Η ίδια η κηδεία ήταν μια ζωφερή υπόθεση στην τοπική εκκλησία, όπου οι παππούδες μου παρακολουθούσαν τις λειτουργίες για δεκαετίες. Παρατήρησα ότι οι γονείς μου έδειχναν να ενδιαφέρονται περισσότερο για τα προσχήματα παρά για να τιμήσουν τη μνήμη των παππούδων μου. Η μητέρα μου ασχολήθηκε με τις ανθοδέσμες. Ενώ ο πατέρας μου δικτυωνόταν με επιχειρηματικούς συνεργάτες που είχαν έρθει για να αποτίσουν φόρο τιμής, αυτό που με ενόχλησε περισσότερο ήταν ότι άκουσα τον αδελφό μου και την αδελφή μου να συζητούν για την κληρονομιά πριν καν οι παππούδες μας βρεθούν στο χώμα. Έπιασα θραύσματα της συζήτησής τους πίσω από μια κολόνα στη δεξίωση. «Πιστεύεις ότι ενημέρωσαν τη διαθήκη τους?» ρώτησε ο Μπράιαν, απάντησε η Στέφανη. «Ο μπαμπάς φαίνεται σίγουρος ότι θα υποφεληθούμε όλοι όμορφα. Μόνο το σπίτι πρέπει να αξίζει 2 εκατομμύρια σε αυτή την αγορά». 3 ημέρες μετά την κηδεία, λάβαμε ένα τηλεφώνημα από τον George Bennett, τον παλιό φίλο και δικηγόρο των παππούδων μου. Ζήτησε να συναντηθεί όλη η οικογένεια στο γραφείο του στο κέντρο της πόλης για την ανάγνωση της διαθήκης. Θυμάμαι τον πατέρα μου να δείχνει αυτάρεσκα σίγουρος καθώς μπαίναμε στην αίθουσα συνεδριάσεων με τα ξύλινα πάνελ. Η μητέρα μου ήδη αναδιαμόρφωνε νοερά το σπίτι των παππούδων μου. Αναφέροντας ότι πάντα πίστευε ότι η κουζίνα χρειαζόταν ανανέωση, ο George Bennett ήταν ένας διακεκριμένος άντρας γύρω στα 70, με ευγενικά μάτια πίσω από γυαλιά, με σειρμάτινο σκελετό. Ήταν δικηγόρος και φίλος των παππούδων μου για πάνω από 40 χρόνια. Τον είχα συναντήσει αρκετές φορές στο σπίτι τους κατά τη διάρκεια εορταστικών συγκεντρώσεων, μου έφερνε πάντα βιβλία τέχνης και έδειχνε πραγματικό ενδιαφέρον για τη δουλειά μου. Καθώς τακτοποιηθήκαμε στις δερμάτινες καρέκλες γύρω από το τραπέζι συνεδριάσεων, μου χάρισε ένα ευγενικό συμπονετικό χαμόγελο πριν ξεκινήσει τη διαδικασία. Αυτό που συνέβη στη συνέχεια άλλαξε τα πάντα. Ο George καθάρισε το λαιμό του και άρχισε να διαβάζει τη διαθήκη. Προς συλλογικό μας σοκ, ανακοίνωσε ότι οι παππούδες μου είχαν αφήσει ολόκληρη την περιουσία τους σε μένα, την Elaine Williams, ως μοναδική δικαιούχο. Το δωμάτιο σιώπησε πριν ξεσπάσει χάος. «Δεν θα μάθω ποτέ ποιος φαίνεται πιο έκπληκτος, εσύ ή η οικογένειά σου», μου είπε ήσυχα ο George. Καθώς ο πατέρας μου απαιτούσε εξηγήσεις, σύμφωνα με τη διαθήκη, είχα κληρονομήσει το βικτοριανό σπίτι αξίας περίπου $3 εκατομμυρίων, ρευστά διαθέσιμα σε διάφορους λογαριασμούς συνολικού ύψους $5 εκατομμυρίων, ένα επενδυτικό χαρτοφυλάκιο αξίας άλλων $3 εκατομμυρίων και μια πολύτιμη συλλογή έργων τέχνης αξίας τουλάχιστον $1 εκατομμυρίου. Επιπλέον,
είχε συσταθεί ένα καταπιστευματικό ταμείο για τη διαχείριση της περιουσίας, με τον Τζόρτζ ως εκτελεστή μέχρι να νιώσω. Άνετα να αναλάβω τον έλεγχο, ο πατέρας μου έγινε κόκκινος από θυμό. «Αυτό δεν μπορεί να είναι σωστό», φώναξε. Ποτέ δεν θα έκοβαν τον ίδιο του τον γιο. Ο Τζόρτζ προσκόμισε ήρεμα έγγραφα, που έδειχναν ότι οι παππούδες μου είχαν επικαιροποιήσει τη διαθήκη τους μόλις 6 μήνες πριν μεσόαστας φρένας και τους κατάλληλους μάρτυρες. Όλα ήταν νομικά δεσμευτικά. Στη συνέχεια, ο Γιώργος μου έδωσε έναν σφραγισμένο φάκελο. «Η γιαγιά σας μου ζήτησε να σας το δώσω αυτό κατηδίαν, αλλά δεδομένων των συνθηκών, ίσως θα έπρεπε να το διαβάσετε τώρα», πρότεινε. Με τρεμάμενα χέρια, άνοιξα το γράμμα και άρχισα να διαβάζω τον κομψό γραφικό χαρακτήρα της γιαγιάς μου. «Αγαπητή Ελέιν, αν το διαβάζεις αυτό, ο Χάρολντ και εγώ φύγαμε από αυτόν τον κόσμο με την ελπίδα να είμαστε μαζί, όπως έχουμε κάνει τα πάντα στη ζωή. Σε παρακαλώ, μην πενθήσεις πολύ. Ζήσαμε μια γεμάτη ζωή περιτριγυρισμένη από αγάπη. Ειδικά η δική σου, πήραμε την απόφαση να αφήσουμε την περιουσία μας σε εσάς όχι για να δημιουργήσουμε διαίρεση, αλλά επειδή πιστεύουμε σε εσάς και στην καλοσύνη που φέρνετε σε αυτόν τον κόσμο. Ο πατέρας σας και τα αδέλφια σας έχουν ευλογηθεί με επιχειρηματικό δαιμόνιο και έχουν κτίσει άνετες ζωές για τους εαυτούς τους. Είστε γλυκά κορίτσια που βλέπουν τον κόσμο διαφορετικά, βλέπετε την ομορφιά εκεί που άλλοι βλέπουν μόνο τη χρησιμότητα. Τις δυνατότητες εκεί που άλλοι βλέπουν τον περιορισμό. Αυτή η κληρονομιά δεν είναι μόνο χρήματα και περιουσία. Είναι η πίστη μας στο όραμά σας και η ελπίδα μας ότι θα χρησιμοποιήσετε αυτούς τους πόρους για να δημιουργήσετε τη ζωή που σας δίνει χαρά, όχι αυτή που περιμένουν οι άλλοι από εσάς. Σας εμπιστευόμαστε απόλυτα, να ξέρετε ότι είμαστε περήφανοι για εσάς όχι για αυτά που πετυχαίνετε αλλά για αυτό που είστε, με όλη μας την αγάπη, η γιαγιά και ο παππούς. Μέχρι να τελειώσω την ανάγνωση, δάκρυα έτρεχαν στο πρόσωπό μου. Το γράμμα επιβεβαίωνε αυτό που πάντα ένιωθα, οι παππούδες μου με έβλεπαν πραγματικά όταν όλοι οι άλλοι έβλεπαν μέσα από μένα. Η φωνή της μητέρας μου διέκοψε τη συναισθηματική μου στιγμή. Προφανώς, δεν σκέφτονταν καθαρά. Τζόρτζ, θα έπρεπε να τους είχε συμβουλέψει καλύτερα. Ως δικηγόρος τους. Ήξερες ότι αυτό θα προκαλούσε οικογενειακές διαμάχες. Ο Τζόρτζ παρέμεινε επαγγελματίας αλλά σταθερός. Ο Χάρολντ και η Μάρθα ήταν απολύτως υγιείς και ήταν πολύ σαφείς ως προς τις επιθυμίες τους. Συζήτησαν την απόφαση αυτή εκτενώς μαζί μου και σας διαβεβαιώνω ότι ελήφθη με πλήρη επίγνωση όλων των συνεπειών. Η συνάντηση διαλύθηκε σε κατηγορίες και απαιτήσεις. Ο αδελφός μου επέμενε ότι οι παππούδες μας πρέπει να είχαν χειραγωγηθεί. Η αδελφή μου επικαλέστηκε τις νομικές της γνώσεις, απειλώντας να αμφισβητήσει τη διαθήκη. Ο πατέρας μου περπατούσε στο δωμάτιο, εναλλάσσοντας τα παζάρια μαζί μου και απειλώντας με νομικές ενέργειες. Καθ' όλη τη διάρκεια όλων αυτών, ο Γιώργος στάθηκε ως ανάχωμα ανάμεσα σε μένα και τον θυμό τους. Καθώς φεύγαμε από το γραφείο, η οικογένειά μου έκλεισε τις γραμμές εναντίον μου. Στο πάρκινγκ, ο πατέρας μου με άρπαξε από το χέρι. «Θα υπογράψεις τουλάχιστον τη μισή κληρονομιά στην οικογένεια», επέμεινε. «Είναι το σωστό», όταν δίστασα, η μητέρα μου πρόσθεσε. «Μετά από όλα όσα κάναμε για σένα, έτσι μας το ξεπληρώνεις», κλέβοντας την κληρονομιά των παππούδων σου από την υπόλοιπη οικογένεια, ένιωσα ταυτόχρονα να με κατακλείζει η θλίψη, η σύγχυση και τώρα το βάρος των προσδοκιών της οικογένειάς μου. Ο Γιώργος υποσχέθηκε να με βοηθήσει να περιηγηθώ στις νομικές πτυχές της κληρονομιάς, διαβεβαιώνοντας με ότι οι επιθυμίες των παππούδων μου ήταν νομικά ορθές και θα προστατεύονταν. Ήξερα όμως ότι η νομική μάχη δεν θα ήταν τίποτα μπροστά στο συναισθηματικό πόλεμο που μόλις είχε αρχίσει με την οικογένειά μου. Οι ημέρες που ακολούθησαν την ανάγνωση της διαθήκης ήταν ένας ανελαίητος καταιγισμός τακτικών χειραγώγησης από την οικογένειά μου. Ξεκίνησε με ωριαία τηλεφωνήματα από τη μητέρα μου, που εναλλάσσονταν μεταξύ ενοχικών ενοχών και θυμωμένων ξεσπασμάτων. Δεν έπρεπε να το σηκώσω, αλλά κάποιο κομμάτι μου εξακολουθούσε να αποζητά την έγκρισή τους. Εξακολουθούσε να ελπίζει ότι τελικά θα με καταλάβαιναν και θα με υποστήριζαν. «Απλά σκέψου τι θα ήθελαν πραγματικά οι παππούδες σου», επέμενε η μητέρα μου κατά τη διάρκεια ενός τηλεφωνήματος. Ήταν μπερδεμένοι στα γεράματά τους. «Ο πατέρας σου είναι το μόναχο παιδί τους. Πιστεύεις πραγματικά ότι είχαν σκοπό να τον αποκληρώσουν εντελώς?» Ο πατέρας μου ακολούθησε μια διαφορετική προσέγγιση, στέλνοντας επίσημα μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου που περιέγραφαν τον τρόπο με τον οποίο θα έπρεπε να μοιραστεί η κληρονομιά στα μέλη της οικογένειας, σαν να είχε ήδη ληφθεί η απόφαση. 5 ημέρες μετά την ανάγνωση της διαθήκης, διοργάνωσαν ένα οικογενειακό δείπνο στο σπίτι τους, παρουσιάζοντας το ως μια ευκαιρία να συζητήσουν τα πράγματα λογικά. Θα έπρεπε να το ξέρω καλύτερα, αλλά πήγα ούτως ή άλλως, ελπίζοντας παρά την ελπίδα ότι θα προσπαθούσαν να κατανοήσουν τη θέση μου.
τη στιγμή που πέρασα την πόρτα, κατάλαβα ότι επρόκειτο για ενέδρα, δεν ήταν μόνο οι γονείς και τα αδέλφια μου εκεί, αλλά και θείες, θείοι και ξαδέλφια από την πλευρά του πατέρα μου, οι οποίοι με κοιτούσαν με εκφράσεις που κυμαίνονταν από απογοήτευση έως απόλυτη εχθρότητα. Η τραπεζαρία ήταν αποπνικτική, καθώς ο πατέρας μου στεκόταν στην κεφαλή του τραπεζιού, συμπεριφερόμενος σαν να προείδρευε σε επαγγελματική συνάντηση και όχι σε οικογενειακή συζήτηση. Στην πραγματικότητα είχε ετοιμάσει μια παρουσίαση PowerPoint με τίτλο «Σχέδιο διανομής οικογενειακής περιουσίας», καθόμουν σιωπηλά καθώς περιέγραφε την πρόταση του. Το 60% των περιουσιακών στοιχείων θα πήγαινε σε εκείνον ως νόμιμο γιο, το 20% θα μοιραζόταν μεταξύ του Μπράιαν και τη Στέφανη και εσείς θα λαμβάνατε το 20%, το οποίο χαρακτήρισε κάτι παραπάνω από γενναιόδωρο. Όταν δεν συμφώνησα αμέσως, ο αδελφός μου ο Μπράιαν έσκυψε μπροστά, με το επιχειρηματικό διαπραγματευτικό του πρόσωπο σταθερά στη θέση του. Ελέιν. Πρέπει να είσαι πρακτική εδώ. Δεν έχεις καμία εμπειρία στη διαχείριση αυτού του είδους του πλούτου, χωρίς την κατάλληλη οικονομική καθοδήγηση, θα τα χάσεις όλα μέσα σε 5 χρόνια. Οι στατιστικές δείχνουν ότι οι περισσότερες απρόσμενες κληρονομιές σπαταλώνται γρήγορα. Η αδελφή μου Στέφανη, αξιοποιώντας το νομικό της υπόβαθρο, πρόσθεσε: «Έχω ήδη μιλήσει με αρκετούς συναδέλφους που ειδικεύονται στο κληρονομικό δίκαιο. Όλοι τους συμφωνούν ότι μια διαθήκη που αποκλείει εντελώς τον απευθείας απόγονο, υπέρ ενός εγγονιού, θα μπορούσε εύκολα να προσβληθεί για λόγους αθέμητης επιρροής ή μειωμένης ικανότητας». Η πίεση συνέχισε να αυξάνεται, καθώς διάφοροι συγγενείς αναμετρήθηκαν με τις απόψεις τους. Η θεία μου Πατρίσα, η οποία είχε επισκεφθεί τους παππούδες μου ίσως 2 φορές την τελευταία δεκαετία, είχε το θράσος να πει ότι ο Χάρολντ και η Μάρθα θα απογοητεύονταν πολύ αν έβλεπαν την κληρονομιά τους να διαλύει την οικογένεια με αυτόν τον τρόπο. Αγαπητή Ελέιν. Το σωστό είναι ξεκάθαρο, καθ' όλη τη διάρκεια αυτής της ενορχιστρωμένης επίθεσης, παρατήρησα την ξαδέρφη μου Σάρα, μόλις 1 χρόνο μικρότερη από μένα, να παρακολουθεί σιωπηλά από τη γωνία με συμπάθεια στα μάτια της. Είχαμε έρθει κοντά ως παιδιά πριν οι δρόμοι μας διασταυρωθούν και εκείνη πήγε στην ιατρική σχολή, ενώ εγώ ασχολήθηκα με την τέχνη. Ήταν το μόνο άτομο στο δωμάτιο που δεν φαινόταν να με κρίνει. Όταν τελικά βρήκα τη φωνή μου, μίλησα ήσυχα αλλά σταθερά. Καταλαβαίνω ότι όλοι έχουν έντονα συναισθήματα γι' αυτό, αλλά οι παππούδες μου πήραν την απόφασή τους ξεκάθαρα και νόμιμα. Σκοπεύω να τιμήσω τις επιθυμίες τους, το πρόσωπο του πατέρα μου σκοτίνιασε. Πάντα ήσουν εγωίστρια, Ελέιν. Πάντα στο δικό σου μικρό κόσμο να παίρνεις και ποτέ να μην δίνεις πίσω. Ξέρεις πόσα χρήματα ξοδέψαμε για την άχρηστη καλλιτεχνική σου εκπαίδευση, και τώρα θέλεις να κλέψεις και τα σκληρά κερδισμένα χρήματα των παππούδων σου. Η μητέρα μου πέρασε στα δάκρυα. Την αγαπημένη της τακτική χειραγώγησης. Πώς μπορείς να μας το κάνεις αυτό, μετά από όλες τις θυσίες που κάναμε για σένα? Ξέχασε βολικά ότι οι παππούδες μου ήταν αυτοί που είχαν πληρώσει για την εκπαίδευσή μου. Τα πράγματα κλιμακώθηκαν όταν ο Μπράιαν σηκώθηκε όρθιος, δείχνοντας με το δάχτυλό του. Ξέρεις τι λέει ο κόσμος, σωστά, ότι χειραγώγησες 2 ηλικιωμένους ανθρώπους, παριστάνοντας την αφοσιωμένη εγγονή, ενώ γέμιζες τα κεφάλια τους με ψέματα για τους υπόλοιπους από εμάς. Είναι αρρωστημένο, Ελέιν, ένιωσα τα μάγουλά μου να καίνε από θυμό και ταπείνωση. Ποτέ δεν το ζήτησα αυτό, δεν ήξερα καν για τη διαθήκη, η Στέφανη παρενέβη με ψυχρή ακρίβεια. Λοιπόν, πόσο βολικό για σένα. Περιμένεις να πιστέψουμε ότι δεν είχες ιδέα ότι σχεδίαζαν να σου αφήσουν τα πάντα. Την τέλεια μικρή εγγονή καλλιτέχνη που δεν μπορούσε να κάνει λάθος. Η διαφωνία έφτασε στο απροχώρητο όταν ο πατέρας μου χτύπησε το χέρι του στο τραπέζι. Αρκετά. Αυτό πρόκειται να συμβεί. Θα τηλεφωνήσεις αύριο στον Τζόρτζ και θα του πεις ότι θέλεις να αναδιανύμεις την κληρονομιά σύμφωνα με το σχέδιό μου. Αν αρνηθείς, δεν είσαι πλέον ευπρόσδεκτος σε αυτή την οικογένεια. Κοίταξα γύρω από το τραπέζι τα πρόσωπα των ανθρώπων που υποτίθεται ότι με αγαπούσαν ανεφόρον και τώρα είχαν στραβώσει από απληστία και μνησικακία. Εκείνη τη στιγμή κάτι έσπασε μέσα μου. Το τελευταίο νήμα ελπίδας ότι θα με αποδέχονταν ποτέ πραγματικά για αυτό που ήμουν. Σηκώθηκα αργά, με τη φωνή μου πιο σταθερή από όμικρον με τόνο, τι ένιωθα. Η γιαγιά και ο παππούς μου εμπιστεύτηκαν την κληρονομιά τους. Δεν θα προδώσω αυτή την εμπιστοσύνη. Ούτε καν για χάρη της οικογενειακής ειρήνης, η μητέρα μου λαχανιάστηκε δραματικά. Τότε έκανες την επιλογή σου. Μην περιμένεις καμία υποστήριξη από εμάς όταν αναπόφευκτα αποτύχεις. Καθώς γύρισα να φύγω, η Σάρα σηκώθηκε ήσυχα και μου έδωσε ένα διπλωμένο χαρτί με τον αριθμό του τηλεφώνου της. Τηλεφώνησέ μου αν χρειαστείς κάτι, μου ψιθύρισε. Είχα σχεδόν φτάσει στην πόρτα όταν ο πατέρας μου έδωσε το τελειωτικό χτύπημα.
Αν βγεις από αυτή την πόρτα χωρίς να συμφωνήσεις με τους όρους μας, μην κάνεις τον κόπο να ξαναγυρίσεις. Επιλέγεις το χρήμα από την οικογένεια, και αυτό δεν σε κάνει κόρη μου. Σταμάτησα, γύρισα και τον κοίταξα κατευθείαν στα μάτια. Όχι, μπαμπά. Επιλέγω να σεβαστώ τις επιθυμίες των δύο ανθρώπων που πραγματικά με αγάπησαν ανεφόρον. Κάτι που εσύ δεν κατάφερες ποτέ να κάνεις. Εκείνο το βράδυ μάζεψα τα απαραίτητα στο αυτοκίνητό μου. Με δάκρυα να τρέχουν στο πρόσωπό μου καθώς έφευγα από το διαμέρισμα που είχαν συνυπογράψει οι γονείς μου. Μπήκα σε ένα ξενοδοχείο νιώθοντας εντελώς μόνη, αλλά και παράξενα απελευθερωμένη. Για πρώτη φορά στη ζωή μου, ήμουν εντελώς απαλλαγμένη από τις προσδοκίες και τις απογοητεύσεις τους. Κλαίγοντας κοιμήθηκα, το επόμενο πρωί ξύπνησα με πρισμένα μάτια και μια παράξενη αίσθηση αποφασιστικότητας. Αν η οικογένειά μου με είχε αποκηρύξει, τότε θα έχτιζα μια νέα ζωή με τους δικούς μου όρους. Τηλεφώνησα στον Γιώργο, ο οποίος ανακουφίστηκε που με άκουσε, αφού είχε λάβει αρκετά απειλητικά μηνύματα από τον πατέρα μου κατά τη διάρκεια της νύχτας. Δεσποινής Williams, η γιαγιά σας μου έδωσε σαφείς οδηγίες να σας βοηθήσω να μεταβείτε στο σπίτι όποτε νιώθετε έτοιμοι, είπε ευγενικά. Θα θέλατε να σας συναντήσω εκεί το απόγευμα, συμφώνησα, νιώθοντας ένα μείγμα θλίψης και προσμονής στην προοπτική να μπω στο σπίτι των παππούδων μου ως νέα ιδιοκτήτρια, όταν μπήκα στο γνωστό κυκλικό δρομάκι. Το βικτοριανό σπίτι έμοιαζε ακριβώς όπως ήταν πάντα, με τα μελομακάρονα στολίδια και την περιμετρική βεράντα. Ωστόσο, όλα έμοιαζαν διαφορετικά. Τα κρεμαστά καλάθια με τις φτέρες που φρόντιζε με αγάπη η γιαγιά μου είχαν αρχίσει να μαραίνονται. Η κούνια στη βεράντα όπου ο παππούς μου είχε πει αμέτρητες ιστορίες καθόταν ακίνητη στο ανοιξιάτικο αεράκι, ο Μάρτς περίμενε στη βεράντα, με ένα σετ κλειδιά και έναν χοντρό φάκελο στα χέρια, καθώς ξεκλείδωνε την πόρτα, εξηγούσε. Οι παππούδες σου άφησαν λεπτομερείς οδηγίες για τα πάντα στο σπίτι. Η Μάρθα ήταν πολύ οργανωμένη. Μου έδωσε τα κλειδιά με ένα ευγενικό χαμόγελο. Καλώς ήρθες σπίτι, Ελέιν. Θα χαιρόντουσαν πολύ να μάθουν ότι είσαι εδώ. Το να περάσω το κατόφλι χωρίς να με χαιρετήσουν οι παππούδες μου, το ένιωσα λάθος, σαν να έμπαινα σε μια εκκλησία μετά το τέλος της λειτουργίας. Το σπίτι μύριζε το ίδιο, ένα μείγμα από βερνίκι λεμονιού. Παλιά βιβλία και την παρατεταμένη μυρωδιά του αρώματος τριαντάφυλλου της γιαγιάς μου, έτρεξα τα δάχτυλά μου κατά μήκος της γνώριμης κουπαστής από μαόνι, θυμούμενη πως συνήθιζα να γλιστράω από αυτήν όταν ήμουν παιδί, ενώ ο παππούς μου έκανε ότι δεν το πρόσεχε. Ο Τζόρτζ με οδήγησε στο γραφείο όπου αρκετά κουτιά με έγγραφα ήταν τακτοποιημένα πάνω στο μεγάλο δρυύνο γραφείο. Αυτά περιέχουν όλα τα οικονομικά αρχεία, τους τίτλους ιδιοκτησίας και τις πληροφορίες για τις επενδύσεις, μου εξήγησε. Επίσης, η γιαγιά σας κρατούσε εκτενή ημερολόγια και αλληλογραφία που ήθελε συγκεκριμένα να έχετε εσείς. Πήρα το θάρρος να εγκαταστήσω ένα σύστημα ασφαλείας, δεδομένων των πρόσφατων απειλών του πατέρα σας. Αφού ο Τζόρτζ έφυγε, υποσχόμενος να επιστρέψει την επόμενη μέρα για να δούμε περισσότερες λεπτομέρειες, βρέθηκα μόνη στο σπίτι γεμάτη αναμνήσεις. Αντί να ξεπακετάρω τα λιγοστά μου υπάρχοντα, με τράβηξαν τα κουτιά με τα ημερολόγια της γιαγιάς μου. Το παλαιότερο χρονολογούνταν πριν από τη γέννηση του πατέρα μου, δεμένο σε ξεθοριασμένο δέρμα με το πατρικό της όνομα ανάγλυφο στο εξώφυλλο, καθώς άρχισα να τα διαβάζω. Προέκυψε μια πολύ διαφορετική εικόνα της οικογένειας μου. Ανακάλυψα ότι οι παππούδες μου δεν ήταν πάντα πλούσιοι. Είχαν χτίσει την περιουσία τους μέσα από δεκαετίες έξυπνων επενδύσεων και σκληρής δουλειάς. Ο παππούς μου είχε ξεκινήσει ως νεαρός δικηγόρος σε μια μικρή εταιρεία, προτού τελικά ιδρύσει το δικό του επιτυχημένο γραφείο. Η γιαγιά μου ήταν μια ταλαντούχα καλλιτέχνηδα που αργότερα έγινε μια αξιοσέβαστη έμπορος έργων τέχνης με μάτι για τα ανεξερεύνητα ταλέντα. Το πιο συγκλονιστικό ήταν να μάθω ότι είχαν στηρίξει οικονομικά τους γονείς μου στα πρώτα χρόνια του γάμου τους. Όταν ο πατέρας μου θέλησε να ιδρύσει την εταιρεία τεχνολογίας του, οι παππούδες μου είχαν παράσχει το αρχικό κεφάλαιο σχεδόν $1.000.000, σύμφωνα με τα αρχεία της γιαγιάς μου. Το δάνειο αυτό δεν είχε ποτέ αποπληρωθεί, παρά την τελική επιτυχία των γονιών μου. Αντιθέτως, καθώς η εταιρεία τους μεγάλωνε, οι γονείς μου είχαν γίνει όλο και πιο απόμακροι, επισκεπτόμενοι μόνο όταν χρειάζονταν κάτι. Ένα άλλο ημερολόγιο από τότε που ήμουν περίπου 10 ετών περιγράφει λεπτομερώς τις ανησυχίες της γιαγιάς μου για το πώς μου συμπεριφέρονταν οι γονείς μου. Έγραφε: «Ο Τόμας και η Νταϊάν φαίνεται να μην έχουν υπομονή για το ευγενικό πνεύμα της Ελέιν. Πιέζουν τα μεγαλύτερα παιδιά προς την επίτευξη επιτευγμάτων με οποιοδήποτε κόστος, και φοβάμαι ότι βλέπουν την καλλιτεχνική φύση της Ελέιν ως ελάττωμα και όχι ως χάρισμα». Ο Χάρολντ και εγώ συζητήσαμε να αναλάβουμε έναν πιο ενεργό ρόλο στην ανατροφή της, ακόμη και αν αυτό προκαλεί εντάσεις με τον Τόμας. Σε ένα κουτί με αλληλογραφία,
βρήκα επιστολές μεταξύ του παππού μου και του πατέρα μου που καλύπτουν 2 δεκαετίες. Οι πρώτες επιστολές ήταν θερμές και υποστηρικτικές. Αλλά με την πάροδο του χρόνου ο τόνος του πατέρα μου γινόταν όλο και πιο απαιτητικός και δικαιωματικός, σε μια ιδιαίτερα ενοχλητική επιστολή που χρονολογείται μόλις πριν από 5 χρόνια. Ο πατέρας μου είχε προτείνει στην πραγματικότητα στους παππούδες μου να πουλήσουν το σπίτι τους και να μετακομίσουν σε μια κοινότητα συνταξιούχων, προσφέροντάς τους να τους βοηθήσει στη διαχείριση των κεφαλαίων που θα προέκυπταν, διαβάζοντας ανάμεσα στις γραμμές. Ήταν σαφές ότι προσπαθούσε να πάρει τον έλεγχο των περιουσιακών του στοιχείων ακόμη και τότε, καθώς ο ήλιος άρχισε να δύει, ρίχνοντας μεγάλες σκιές στο γραφείο, ανακάλυψα ένα κρυφό διαμέρισμα στο γραφείο του παππού μου. Μέσα υπήρχε ένα στικάκι USB με την ένδειξη Family Business και ένα χειρόγραφο σημείωμα που έγραφε «Για την Ελέιν». Αν χρειαζόταν, το σύνδεσα με το φορητό μου υπολογιστή και βρήκα δεκάδες φακέλους που περιείχαν οικονομικά αρχεία, μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου και νομικά έγγραφα. Ανάμεσά τους υπήρχαν αποδείξεις ότι ο αδελφός μου ο Μπράιαν είχε προσεγγίσει τον παππού μου πριν από 3 χρόνια ζητώντας μια επένδυση ύψους $2 εκατομμυρίων σε μια επιχειρηματική επιχείρηση. Ο παππούς μου είχε προφανώς κάνει τη δέουσα επιμέλεια και ανακάλυψε ότι το εγχείρημα ήταν εξαιρετικά αμφισβητήσιμο, ενδεχομένως και δόλιο. Είχε αρνηθεί να επενδύσει και ο Μπράιαν δεν το είχε αναφέρει ποτέ στην υπόλοιπη οικογένεια. Ήμουν τόσο απορροφημένος σε αυτές τις αποκαλύψεις που παραλίγο να πεταχτώ από το δέρμα μου όταν χτύπησε το κουδούνι της πόρτας. Με την καρδιά μου να χτυπάει δυνατά, πλησίασα την εξώπορτα προσεκτικά, μισοπεριμένοντας να βρω τη θυμωμένη οικογένειά μου στη βεράντα. Ανταυτού, με υποδέχτηκε ένας ηλικιωμένος άντρας με φόρμα, με ξεθοριασμένο πρόσωπο και ευγενικά μάτια. «Δεσποινής Ελέιν, είμαι ο Φρανκ. Ο κηπουρός των παππούδων σας τα τελευταία 30 χρόνια. Έμαθα ότι μετακομίσατε και ήθελα να σας υποβάλω τα σέβη μου. Προσέχω τους κήπους από τότε που πέθαναν. Η γιαγιά σας δεν θα ήθελε να υποφέρουν τα τριαντάφυλλα της». Κάλεσα τον Φρανκ για τσάι, και κατά τη διάρκεια της επόμενης ώρας μοιράστηκε ιστορίες για τους παππούδες μου που δεν είχα ακούσει ποτέ. Πώς ο παππούς μου είχε πληρώσει για τις σπουδές της κόρης του Φρανκ στο κολέγιο, όταν η γυναίκα του αρρώστησε και οι ιατρικοί λογαριασμοί εξάντλησαν τις οικονομίες τους. Τώρα η γιαγιά μου είχε επισκεφτεί τη γυναίκα του Φρανκ στο νοσοκομείο κάθε μέρα για 3 μήνες, φέρνοντας φρέσκα λουλούδια και σπιτικό φαγητό. Η εικόνα που ζωγράφισε ήταν σύμφωνη με τους παππούδες και τις γιαγιάδες που ήξερα, αγαπητοί, γενναιόδοροι και με αρχές. Όταν πρέπει να πάρω μια δύσκολη απόφαση, έλεγε πάντα ο παππούς σου, αναρωτήσου τι είδους άνθρωπος θέλεις να γίνεις όταν κοιτάξεις πίσω στη ζωή σου, όχι τι είναι πιο εύκολο αυτή τη στιγμή. Μου είπε ο Φρανκ φεύγοντας. Ήταν καλοί άνθρωποι, δεσποινής Ελέιν. Οι καλύτεροι που γνώρισα ποτέ. Εκείνο το βράδυ, εξερεύνησα περισσότερο το σπίτι, βλέποντας το με νέα μάτια. Σε αυτό που ήταν το εργαστήριο ζωγραφικής της γιαγιάς μου, ανακάλυψα δεκάδες από τα παιδικά μου σχέδια και πίνακες προσεκτικά διατηρημένα σε αρχαιακές θήκες. Είχε φυλάξει τα πάντα, από τις πρώτες μου αδέξιες μου γραφίδες με κραγιόν μέχρι την πρόσφατη επαγγελματική μου δουλειά. Δίπλα τους υπήρχε ένας μισοτελειωμένος δικός της πίνακας, ένα πορτρέτο μου που πρέπει να δούλευε πριν πεθάνει. Στη βιβλιοθήκη του παππού μου, βρήκα βιβλία για επενδύσεις στην τέχνη και μη κερδοσκοπική διαχείριση, πρόσφατους σελιδοδείκτες και σημειώσεις στα περιθώρια. Φαίνεται ότι είχαν ερευνήσει τρόπους για να με βοηθήσουν να καθιερωθώ ως καλλιτέχνης πολύ πριν ενημερώσουν τη διαθήκη τους, καθώς συνέχισα να εξερευνώ. Έπεσα πάνω σε φωτογραφίες των παππούδων μου με εξέχουσες προσωπικότητες του κόσμου της τέχνης σε φιλανθρωπικά γκαλά και με βραβεία κοινωνικής προσφοράς. Συνειδητοποίησα πόσο λίγα ήξερα στην πραγματικότητα για τη ζωή τους εκτός από τη σχέση τους μαζί μου. Ήταν σεβαστοί ηγέτες της κοινότητας που χρησιμοποιούσαν τον πλούτο τους για να βοηθήσουν άλλους αθόρυβα και χωρίς αναγνώριση. Μέχρι τα μεσάνυχτα, καθισμένη στο δωμάτιο του κήπου της γιαγιάς μου, περιτριγυρισμένη από τα αγαπημένα της φυτά, πήρα μια απόφαση. Θα χρησιμοποιούσα αυτή την κληρονομιά όπως ακριβώς την είχαν σχεδιάσει, όχι μόνο για να εξασφαλίσω το δικό μου μέλλον, αλλά και για να συνεχίσω την κληρονομιά της ήσυχης γενεοδορίας τους. Θα ίδρυα ένα ίδρυμα στο όνομά τους για να στηρίξω νέους καλλιτέχνες που, όπως εγώ, χρειάζονταν κάποιον να πιστέψει σε αυτούς όταν οι δικές τους οικογένειες δεν το έκαναν, καθώς πήγα τελικά για ύπνο στον ξενώνα. Μην μπορώντας να πείσω τον εαυτό μου να χρησιμοποιήσει ακόμα το υπνοδωμάτιο των παππούδων μου, ένιωσα την παρουσία τους παντού γύρω μου. Για πρώτη φορά μετά το θάνατό τους, κοιμήθηκα ήρεμα, γνωρίζοντας ότι ήμουν ακριβώς εκεί που έπρεπε να είμαι. Ξύπνησα το επόμενο πρωί από το τηλέφωνό μου που βούιζε από μηνύματα. Η αδελφή μου Στέφανη είχε στείλει μια σειρά από απειλητικά μηνύματα, έχετε 24 ώρες για να το ξανασκεφτείτε. Ο μπαμπάς προσέλαβε τον Βίνσεντ Μόργαν. Στο νομικό κόσμο, το στομάχι μου έπεσε,
Ο Βίνσεντ Μόργαν ήταν ένας από τους πιο επιθετικούς δικηγόρους ακινήτων στην πολιτεία, γνωστός για την αδίστακτη τακτική του και το υψηλό ποσοστό επιτυχίας στην αμφισβήτηση διαθηκών. Ακολούθησαν και άλλα μηνύματα από διάφορα μέλη της οικογένειας, που κυμαίνονταν από ενοχικές εκκλήσεις μέχρι απροκάλυπτες απειλές. «Η θεία μου έγραψε, οι παππούδες σου κυλιούνται στους τάφους τους βλέποντας πως έχεις διαλύσει αυτή την οικογένεια, ο αδελφός μου έστειλε. Ελπίζω να απολαμβάνεις να παίζεις σπίτι σε μια ιδιοκτησία που θα έπρεπε να ανήκει σε όλους μας. Ο μπαμπάς θα φροντίσει να μετανιώσεις γι' αυτό». Τηλεφώνησα αμέσως τον Γιώργο, ο οποίος με διαβεβαίωσε ότι η διαθήκη ήταν σταθερή, αλλά πρότεινε να συναντηθούμε εκείνο το απόγευμα για να συζητήσουμε μια στρατηγική. «Δεν είσαι μόνη σου σε αυτό, Ελέιν. Οι παππούδες σου προέβλεψαν τις πιθανές προκλήσεις και πήραν εκτεταμένες προφυλάξεις. Αργότερα εκείνο το πρωί, καθώς ταξινομούσα και άλλα έγγραφα των παππούδων μου, χτύπησε το κουδούνι της πόρτας. Μια νεαρή γυναίκα με φιλικό χαμόγελο συστήθηκε ως Λίλι Άντρους, ισχυριζόμενη ότι ήταν μια παλιά μου φίλη από τη Σχολή Καλών Τεχνών. Δεν θυμόμουν να την είχα συναντήσει ποτέ, αλλά μιλούσε πιστικά για μαθήματα και καθηγητές. Κάνοντας με να αμφιβάλλω για τη δική μου μνήμη, ζήτησε να με ξεναγήσει στο σπίτι. Σχολιάζοντας εκτενώς την αξία διαφόρων αρχαιοτήτων και έργων τέχνης. Οι ερωτήσεις της επικεντρώνονταν όλο και περισσότερο στο αν σκόπευα να πουλήσω κάτι και αν ζούσα μόνη μου στο μεγάλο σπίτι. Κάτι πάνω της μου φάνηκε παράξενο, αλλά δεν μπορούσα να καταλάβω το γιατί. Όταν πήγε στο μπάνιο, την πρόσεξα να βγάζει φωτογραφίες από το διάδρομο και τα δωμάτια που περνούσε. Καθώς έφευγε, με αγκάλιασε αμήχανα και μου είπε: «Χάρηκα πολύ που τα είπαμε. Μπορεί να φέρω και άλλους συμμαθητές μου σύντομα. Πρέπει να κάνουμε παρέα πιο συχνά». Μια ανατριχύλα έτρεξε στη σπονδυλική μου στήλη καθώς την είδα να μπαίνει σε ένα αυτοκίνητο όπου κάποιος την περίμενε στη θέση του οδηγού. Το αυτοκίνητο πέρασε από το σπίτι άλλες 2 φορές εκείνο το απόγευμα. Οι υποψίες μου επιβεβαιώθηκαν όταν μου τηλεφώνησε η ξαδέρφη μου η Σάρα. «Αλέιν, πρέπει να σε προειδοποιήσω. Έστειλαν κάποιον να σε κατασκοπεύει. Κάποια κοπέλα που προσέλαβαν για να προσποιηθεί ότι σε ξέρει από το σχολείο. Προσπαθούν να συγκεντρώσουν στοιχεία ότι ζεις πάταλα ή ότι διαχειρίζεσαι λάθος την περιουσία». Το αίμα μου πάγωσε. Τελικά δεν ήμουν παρανοϊκή. Η Σάρα συνέχισε: «Δεν μπορώ να πιστέψω πως συμπεριφέρονται. Δεν πρόκειται για δικαιοσύνη, αλλά για έλεγχο. Ο θείος Τόμας πάντα περίμενε από όλους να συμμορφωθούν με τα σχέδια του». Έκανε μια παύση πριν προσθέσει: «Ήθελα να ξέρεις ότι είμαι με το μέρος σου. Αυτό που έκαναν οι παππούδες σου ήταν δική τους επιλογή, και ο τρόπος που η οικογένεια σου φέρεται είναι λάθος». Για πρώτη φορά μετά από μέρες, δεν ένιωθα εντελώς μόνη απέναντι στην οικογένειά μου. Συμφωνήσαμε να συναντηθούμε για καφέ σύντομα, μακριά από τα αδιάκριτα βλέμματα των συγγενών μας. Αργότερα το ίδιο απόγευμα, συναντήθηκα με τον Γιώργο στο γραφείο του για να συζητήσουμε τις νομικές απειλές. Πρότεινε να προσφύγουμε σε πρόσθετη νομική υποστήριξη και μου συνέστησε έναν νεότερο δικηγόρο. Τον Μάικλ Ριτσάρντσον, ο οποίος ειδικευόταν στις αμφισβητούμενες διαθήκες. Ο Μάικλ έφτασε 20 λεπτά αργότερα, ένας άντρας περίπου στην ηλικία μου με έξυπνα μάτια και αποφασισμένη έκφραση. Καθώς ο Τζόρτζ εξηγούσε την κατάστασή μου, ο Μάικλ κρατούσε λεπτομερείς σημειώσεις, κάνοντας περιστασιακά διευκρινιστικές ερωτήσεις. Όταν ο Τζόρτζ ανέφερε τα ονόματα των παππούδων μου, ο Μάικλ κοίταξε ξαφνικά αναγνωρίζοντας τα ονόματα. «Χάρολντ και Μάρθα Γουίλιαμς?» ρώτησε. Ο κύριος Γουίλιαμς μου έδωσε την πρώτη μου πρακτική άσκηση στη νομική. Ήταν ένας απίστευτος μέντορας για μένα, δεν είχα ιδέα ότι είχε πεθάνει. «Λυπάμαι πολύ για την απολά σας». Η σύμπτωση έμοιαζε κάτι παραπάνω από τυχαία, σαν ο παππούς μου να με πρόσεχε ακόμα με κάποιον τρόπο. Ο Μάικ εξήγησε ότι είχε δουλέψει με τον παππού μου για ένα καλοκαίρι πριν από 5 χρόνια και έκτοτε διατηρούσαν περιστασιακή επαφή. Αυτή η προσωπική σχέση με έκανε να τον εμπιστευτώ αμέσως. Με έναν τρόπο που ίσως να μην εμπιστευόμουν άλλον δικηγόρο, ο Μάικλ ήταν ειλικρινής σχετικά με το τι αντιμετωπίζαμε. «Ο πατέρας σας έχει σημαντικούς πόρους και διασυνδέσεις. Ο Βίνσαντ Μόργαν έχει τη φήμη ότι χρησιμοποιεί επιθετικές τακτικές, συμπεριλαμβανομένης της προσπάθειας να κατακλείσει τους δικαιούχους με γραφειοκρατία και νομικά έξοδα μέχρι να συμφωνήσουν να συμβιβαστούν. Τα καλά νέα είναι ότι η διαθήκη των παππούδων σας φαίνεται να είναι εξαιρετικά καλά επεξεργασμένη. Το γεγονός ότι την επικαιροποίησαν πρόσφατα με τους κατάλληλους μάρτυρες και την ιατρική επαλήθευση της διανοητικής τους ικανότητας ενισχύει σημαντικά τη θέση μας. Περάσαμε ώρες εξετάζοντας κάθε πιθανή νομική αμφισβήτηση που θα μπορούσε να εγείρει η οικογένειά μου και προετοιμάζοντας αντεπιχειρήματα. Όταν τελειώσαμε, είχε σχεδόν νυχτώσει και ο Μάικλ προσφέρθηκε να με ακολουθήσει στο σπίτι για να βεβαιωθεί ότι έφτασα με ασφάλεια. Ανησυχώντας για την παρακολούθηση για την οποία με είχε προειδοποιήσει η Σάρα, καθώς μπήκαμε στο δρόμο,
οι προβολείς μου φώτισαν κάτι που έκανε το αίμα μου να παγώσει. Το αυτοκίνητο του πατέρα μου ήταν παρκαρισμένο στο δρόμο μαζί με το SUV του αδελφού μου και δύο οχήματα που δεν αναγνώρισα. Το φως έμπαινε από τα παράθυρα του σπιτιού των παππούδων μου και μπορούσα να δω φιγούρες να κινούνται μέσα. Ο Μάικλ κάλεσε αμέσως την αστυνομία, ενώ εγώ καθόμουν παράλυτη από το σοκ. Πώς είχαν μπει μέσα? Τότε θυμήθηκα το εφεδρικό κλειδί που κρατούσε η γιαγιά μου κρυμμένο στον κήπο, σε ένα κλειδί που δεν είχα σκεφτεί να μετακινήσω. Πριν φτάσει η αστυνομία, ο Μάικλ και εγώ παρακολουθούσαμε από το αυτοκίνητό μου τον πατέρα μου, τον αδελφό μου, την αδελφή μου και δύο άντρες με κοστούμια που δεν αναγνώρισα, να μεταφέρουν κουτιά και μικρά έπιπλα στα οχήματά τους. Κυριολεκτικά λαιλατούσαν το σπίτι, ενώ εγώ καθόμουν και παρακολουθούσα, όταν τελικά έφτασε η αστυνομία. Ο πατέρας μου τους υποδέχτηκε με το χαμόγελο αυτοπεποίθησης που επιφύλασε για τα πρόσωπα εξουσίας. «Αστυνόμε Γιώταμι, χαίρομαι που είστε εδώ. Η κόρη μου αντιμετωπίζει κάποια προβλήματα ψυχικής υγείας από τότε που πέθαναν οι γονείς μου. Απλώς μαζεύουμε κάποια οικογενειακά κοιμήλια που μας ανήκουν πριν μπορέσει να τα καταστρέψει ή να τα πουλήσει». Οι δύο αστυνομικοί κοίταξαν με αβεβαιότητα ανάμεσα στον πατέρα μου, τον αξιοσέβαστο επιχειρηματία με το ακριβό κοστούμι, και εμένα, τη νεαρή γυναίκα με την ταραγμένη εμφάνιση που έκλαιγε στο αυτοκίνητό μου. Για μια στιγμή φοβήθηκα ότι θα πίστευαν εκείνον αντί για μένα. Τότε ο Μάικλ βγήκε μπροστά, συστήθηκε ως ο δικηγόρος μου. «Αξιωματική, αυτό το σπίτι και όμικρον με τόνο. Τι υπάρχει μέσα σε αυτό ανήκει νομικά στη Δεσποινίδα Γουίλιαμς ως μοναδική δικαιούχος της περιουσίας του Χάρολντ και της Μάρθα Γουίλιαμς. Αυτά τα άτομα καταπατούν και προσπαθούν να αφαιρέσουν ιδιοκτησία που δεν τους ανήκει», ο πατέρας μου χλέβασε. «Αυτό είναι οικογενειακό θέμα. Οι γονείς μου σαφώς και δεν είχαν την πρόθεση να αποκληρώσουν τον μόναχο γιο τους. Έχουμε καταθέσει αίτηση αμφισβήτησης της διαθήκης, και μέχρι να επιληθεί αυτό, τα αντικείμενα αυτά θα πρέπει να παραμείνουν στην κατοχή της οικογένειας, όχι μόνο σε αυτήν». Ήμουν έτοιμη να απαντήσω, όταν ένα μαύρο αυτοκίνητο της πόλης μπήκε στο δρόμο. Ο Τζόρτζ Μπένετ βγήκε, ακολουθούμενος από έναν διακεκριμένο άντρα γύρω στα 60 που φερόταν με αδιαμφισβήτητη εξουσία. Καθώς πλησίαζαν, η γεμάτη αυτοπεποίθηση έκφραση του πατέρα μου κλονίστηκε ελαφρά. «Πιστεύω ότι αυτό είναι αρκετό», είπε ο Τόμας Τζόρτζ με αποφασιστικότητα. «Αξιωματική, είμαι ο Τζόρτζ Μπένετ. Εκτελεστής της περιουσίας των Γουίλιαμς και δικηγόρος της οικογένειας για πάνω από 40 χρόνια. Αυτός είναι ο Τζέιμς Πάρκερ, διευθύνων σύμβουλος της Porcar Goldman Associates». Το όνομα χτύπησε σαν κεραυνό σε νεθρία. Η Porcar Goldman Associates ήταν το πιο διάσημο δικηγορικό γραφείο στην πολιτεία. Ο James Parker δεν ήταν ένας οποιοσδήποτε δικηγόρος ή ήταν ένας νομικός θρύλος, το όνομα του οποίου εμφανιζόταν σε βιβλία νομικής. Ο Κάπα Πάρκερ εξέτασε τη σκηνή με ήρεμη αποδοκιμασία. «Αξιωματική, μπορώ να σας παράσχω όλα τα απαραίτητα έγγραφα που αποδεικνύουν την νόμιμη κυριότητα της κυρίας Williams πάνω σε αυτό το ακίνητο και το περιεχόμενό του. Αυτά τα άτομα, έκανε νόημα προς την οικογένειά μου, δεν έχουν κανένα νόμιμο δικαίωμα να βρίσκονται εδώ ή να αφαιρούν οτιδήποτε χωρίς την άδεια της ιδιοκτήτριας». Οι αστυνομικοί, αναγνωρίζοντας σαφώς τόσο τον Τζόρτζ όσο και τον Κάπα Πάρκερ, έγιναν αμέσως πιο επαγγελματίες. Ζήτησαν να δουν τη διαθήκη και τα έγγραφα της περιουσίας, τα οποία ο Τζόρτζ έδωσε αμέσως. Αφού τα εξέτασαν, στράφηκαν προς τον πατέρα μου και έδωσαν αυστηρή εντολή σε αυτόν και τους άλλους να επιστρέψουν όμικρον με τόνο, τι είχαν πάρει και να φύγουν αμέσως από το χώρο. Το πρόσωπο του πατέρα μου παραμορφώθηκε από οργή, αλλά ήξερε καλά ότι δεν έπρεπε να διαφωνήσει με τους αστυνομικούς μπροστά στον James Parker. Καθώς κουβαλούσαν απρόθυμα τα αντικείμενα πίσω στο εσωτερικό, παρατήρησα τον Κάπα Πάρκερ να με παρακολουθεί με μια έκφραση που δεν μπορούσα να διαβάσω ακριβώς. Κάτι μεταξύ θλίψης και αποφασιστικότητας. Μόλις η οικογένειά μου απομακρύνθηκε από το ακίνητο και η αστυνομία πήρε καταθέσεις σχετικά με τη διάρρηξη, ο Κάπα Πάρκερ με πλησίασε. «Κυρία Williams, ζητώ συγγνώμη που δεν συστήθηκα σωστά νωρίτερα. Ήμουν στενός φίλος των παππούδων σας για πάνω από 30 χρόνια. Είχα προγραμματίσει να επικοινωνήσω μαζί σας αύριο. Αλλά ο Τζόρτζ μου τηλεφώνησε όταν έμαθε για την απόψινή κατάσταση, ήμουν μπερδεμένη. Γιατί ένας τόσο σημαντικός δικηγόρος να εμπλέκεται στην υπόθεσή μου, σαν να διάβασε το μυαλό μου», ο Κάπα Πάρκερ συνέχισε, «ο παππούς σας και εγώ πήγαμε μαζί στη νομική. Παραμείναμε κοντά καθ' όλη τη διάρκεια της καριέρας μας». Κούνησε το κεφάλι του με ένα ευγενικό χαμόγελο. «Είμαι ο νονός σου, Ελέιν. Αν και υποψιάζομαι ότι οι γονείς σου δεν ανέφεραν ποτέ αυτό το γεγονός, η αποκάλυψη ότι ο James Parker ήταν ο νονός μου με άφησε άφωνη. Εδώ υπήρχε άλλη μια σύνδεση με τους παππούδες μου που οι γονείς μου είχαν σκόπιμα αποκρύψει από μένα». Ο Κάπα Πάρκερ, ο νονός μου, εξήγησε ότι είχε μείνει σε επαφή με τους παππούδες μου όλα αυτά τα χρόνια,
αλλά είχε σεβαστεί την επιθυμία τους να κρατήσουν αποστάσεις. Αφού ο πατέρας μου ξεκαθάρισε ότι δεν ήθελε καμία ανάμειξη από τους φίλους των γονιών του, μεταφερθήκαμε όλοι στο σαλόνι, όπου ο Τζόρτζ και ο Κάπα Πάρκερ εξήγησαν την πλήρη κατάσταση. «Οι παππούδες σου ήρθαν σε μένα πριν από 6 μήνες με ανησυχίες για τη συμπεριφορά του πατέρα σου», είπε ο Κάπα Πάρκερ. «Είχαν ανακαλύψει κάποιες ανησυχητικές πληροφορίες και ήθελαν νομικές συμβουλές σχετικά με την προστασία των περιουσιακών του στοιχείων, όχι μόνο για τη δική τους ασφάλεια, αλλά και για να διασφαλίσουν ότι θα σε φροντίζουν». Από τον χαρτοφύλακα του έβγαλε έναν φάκελο με έγγραφα που θα άλλαζαν όλα όσα νόμιζα ότι ήξερα για την οικογένειά μου. Το πρώτο ήταν μια σειρά δανειακών συμβάσεων μεταξύ των παππούδων μου και των γονιών μου, συνολικού ύψους άνω των $3 εκατομμυρίων για 20 χρόνια. Κανένα από αυτά τα δάνεια δεν είχε εξοφληθεί παρά τη σημαντική οικονομική επιτυχία των γονιών μου. Υπήρχαν αποδείξεις ότι ο πατέρας σας προσπάθησε να αποκτήσει πρόσβαση στους λογαριασμούς των παππούδων σας χωρίς εξουσιοδότηση σε τουλάχιστον 2 περιπτώσεις. Πρόσθεσε ο Τζόρτζ απαλά. Ως αποτέλεσμα άλλαξαν τράπεζα και μέτρα ασφαλείας. Ακόμη πιο ανησυχητικά ήταν τα οικονομικά αρχεία που έδειχναν ότι ο αδελφός μου ο Μπράιαν είχε υπεξαιρέσει χρήματα από την οικογενειακή επιχείρηση στην οποία υπηρετούσε ως οικονομικός διευθυντής, ο παππούς μου, ο οποίος είχε διατηρήσει ένα μικρό ποσοστό ιδιοκτησίας στην εταιρεία, είχε ανακαλύψει τις ασυμφωνίες κατά τη διάρκεια μιας συνήθους εξέτασης των ετήσιων εκθέσεων. Αντί να εκθέσει τον εγγονό του, είχε έρθει ήδη αντιμέτωπος με τον Μπράιαν και τον ανάγκασε να επιστρέψει τα χρήματα ή περίπου $800,000, χωρίς να ενημερώσει το Διοικητικό Συμβούλιο ή άλλα στελέχη. Ο Κάπα Πόρκαρ συνέχισε. Η αδελφή σας Στέφανη προσέγγισε τους παππούδες σας πέρυσι σχετικά με τη ρευστοποίηση ημέρους της συλλογής έργων τέχνης τους για να επενδύσει στη νεοσύστατη επιχείρηση του συζύγου της, όταν εκείνοι αρνήθηκαν. Άρχισε να ερευνά πώς μπορεί να αμφισβητηθεί η διανοητική επάρκεια ηλικιωμένων συγγενών. Έχουμε αντίγραφα του ιστορικού του προγράμματος περιήγησης της από τον υπολογιστή τους όταν τους επισκέφθηκε τα περασμένα Χριστούγεννα, χρησιμοποίησε τον υπολογιστή τους στο γραφείο του σπιτιού τους και δεν διέγραψε το ιστορικό. Η πιο σοκαριστική αποκάλυψη ήρθε με τη μορφή μιας ηχογραφημένης συνομιλίας. Ο παππούς σας είχε εύλογες ανησυχίες για τις προθέσεις του πατέρα σας, εξήγησε ο Κάπα Πάρκερ καθώς έστεινε το λάπτοπ του. Με τη νομική μου συμβουλή, πήρε την προφύλαξη να καταγράψει αυτή τη συζήτηση κατά την τελευταία οικογενειακή του συνάντηση. Η ηχογράφηση άρχισε να παίζει και άκουσα καθαρά τη φωνή του πατέρα μου. «Μαμά, μπαμπά, μεγαλώνετε και οι δύο. Ήρθε η ώρα να σκεφτείτε να απλοποιήσετε τη ζωή σας. Γιατί να μην πουλήσετε αυτό το μεγάλο σπίτι, μπορώ να σας βοηθήσω να διαχειριστείτε τα έσοδα. Να τα επενδύσετε σωστά για τη συνταξιοδότησή σας. Δεν χρειάζεστε όλο αυτό το χώρο ή την ταλαιπωρία της συντήρησης». Η φωνή της γιαγιάς μου, σταθερή παρά την ηλικία της, απάντησε: «Είμαστε απόλυτα ικανοί να διαχειριστούμε μόνοι μας. Αυτό το σπίτι είναι το σπίτι μας και σκοπεύουμε να μείνουμε εδώ». Τότε ο πατέρας μου, με τον τόνο του να οξύνεται, είπε: «Κοιτάξτε, προσπαθώ να σας βοηθήσω. Είστε και οι δύο στα 80 σας. Ποιος ξέρει πόσο καιρό ακόμα θα είστε σε θέση να παίρνετε σωστές αποφάσεις, δεν θα ήταν καλύτερα να με αφήσετε να χειριστώ τα πράγματα όσο μπορείτε ακόμα να έχετε άποψη, αντί να περιμένετε μέχρι να γίνετε ανίκανοι?» Η συζήτηση συνεχίστηκε, με αυξανόμενη ένταση καθώς ο πατέρας μου πίεζε και οι παππούδες μου αντιστέκονταν. Τότε ήρθε η πιο καταδικαστική στιγμή. Όταν ο πατέρας μου νόμιζε ότι δεν τον άκουγαν. Η ηχογράφηση τον κατέγραψε στο διάδρομο να μιλάει στη μητέρα μου. Γίνονται πεισματάριδες στα γεράματά τους. Πρέπει να κινηθούμε γρηγορότερα πριν αλλάξουν ξανά τη θέλησή τους. Δεν θα τους αφήσω να τα δώσουν όλα στην Ελέιν μόνο και μόνο επειδή τους φυλάει. Αυτά τα χρήματα πρέπει να μείνουν στην κυρία οικογενειακή γραμμή», κάθισε εμβρόντιτος καθώς η ηχογράφηση τελείωνε. Ο Κάπα Πάρκερ με κοίταξε με συμπάθεια. «Οι παππούδες σου αγαπούσαν τον πατέρα σου, αλλά δεν ήταν τυφλοί στα ελαττώματά του. Ανησυχούσαν βαθιά για τη στάση του απέναντι στην περιουσία τους και για τη μεταχείρισή του απέναντί σας. Γι' αυτό πήραν μέτρα για να προστατεύσουν εσάς και την κληρονομιά τους». Την ώρα που επεξεργαζόμασταν αυτές τις πληροφορίες, χτύπησε ξανά το κουδούνι της πόρτας. Ο Μάικλ έλεγξε την κάμερα ασφαλείας που είχε εγκαταστήσει ο Τζόρτζ και ανακοίνωσε: «Είναι πάλι η αστυνομία και η οικογένειά σας επέστρεψε», όταν ανοίξαμε την πόρτα. Ο πατέρας μου στεκόταν εκεί με μια αυτάρεσκη έκφραση πλαισιωμένος από τη μητέρα μου, τον Μπράιαν και τη Στέφανη. Πίσω τους ήταν 2 αστυνομικοί και μια γυναίκα που συστήθηκε ως κοινωνική λειτουργός από τις υπηρεσίες προστασίας ενηλίκων. «Λάβαμε μια αναφορά για οικονομική κακοποίηση ηλικιωμένων», δήλωσε επαγγελματικά η γυναίκα αξιωματικός.
Η καταγγελία ισχυρίζεται ότι η κυρία Elaine Williams χειραγώγησε τους ηλικιωμένους παππούδες της ώστε να αλλάξουν τη διαθήκη τους λίγο πριν από τον θάνατό τους, αποκλείοντας την υπόλοιπη οικογένεια. Ο πατέρας μου βγήκε μπροστά, παραδίδοντας την αξιωματικό αυτό που φαινόταν να είναι μια επίσημη καταγγελία. Έχουμε αποδείξεις ότι η κόρη μου εκμεταλλεύτηκε την φθήνουσα διανοητική κατάσταση των γονιών μου για να εξασφαλίσει την περιουσία τους για τον εαυτό της. Κοίταξε επίμονα τον Τζόρτζ. Δεδομένου του ιστορικού της οικονομικής αστάθειας και της στενής της σχέσης με τον δικηγόρο τους. Πιστεύουμε ότι δικαιολογείται πλήρης έρευνα. Η κοινωνική λειτουργός εξήγησε ότι έπρεπε να διενεργήσουν αξιολόγηση με βάση τους σοβαρούς ισχυρισμούς. Ένιωσα το έδαφος να μετακινείται κάτω από τα πόδια μου. Η οικογένειά μου είχε περάσει από τις απειλές στη δράση και έπαιζε για να κερδίσει. Πριν προλάβω να απαντήσω, ο James Parker βγήκε μπροστά, συστήθηκε στους αστυνομικούς με ήρεμη εξουσία. Αξιωματικοί, καταλαβαίνω ότι κάνετε τη δουλειά σας, αλλά πρέπει να σας ενημερώσω για διάφορα γεγονότα. Έδειξε το χαρτοφύλακά του. Έχω ολοκληρωμένες ιατρικές αξιολογήσεις από 3 διαφορετικούς γιατρούς, που επιβεβαιώνουν ότι ο Χάρολντ και η Μάρθα Γουίλιαμς ήταν στα λογικά τους όταν επικαιροποίησαν τη διαθήκη τους πριν από 6 μήνες. Οι αστυνομικοί έδειχναν αβέβαιοι. Προφανώς δεν περίμεναν να συναντήσουν κάποιον με το ανάστημα του Κάπα Πάρκερ, και συνέχισε. Πιο συγκεκριμένα, έχω έγγραφα που δείχνουν ότι ο Τόμας Γουίλιαμς και τα παιδιά του έχουν εμπλακεί σε σχετικές οικονομικές συμπεριφορές, οι οποίες όθησαν τους αποθανόντες να αλλάξουν τη διαθήκη τους ειδικά για να προστατεύσουν τα περιουσιακά του στοιχεία. Το πρόσωπο του πατέρα μου σκοτίνιασε. Αυτό είναι γελίο. Ποιος είσαι εσύ που κάνεις αυτές τις κατηγορίες? Η έκφραση του Κάπα Πάρκερ παρέμεινε ήρεμη. Είμαι ο James Parker, διευθύνων σύμβουλος της Porker Goldman Associates. Ήμουν ο στενότερος φίλος του Harold Williams για πάνω από 50 χρόνια και έχω διατελέσει ειδικός σύμβουλος για τον σχεδιασμό της περιουσίας του στην τελευταία δεκαετία. Το πιο σημαντικό είναι ότι είμαι ο νονός της Elaine. Οι αστυνομικοί αντάλλαξαν βλέμματα, αναγνωρίζοντας σαφώς το όνομα και τη φήμη του. Ο Κάπα Πάρκερ συνέχισε. Πιστεύω ότι θα πρέπει επίσης να γνωρίζετε ότι έχουμε καταθέσει αστυνομική αναφορά σχετικά με την παράνομη είσοδο και την απόπειρα αφαίρεσης περιουσίας από αυτό το σπίτι νωρίτερα απόψε. Πιστεύω ότι οι συνάδελφοί σας ανταποκρίθηκαν σε αυτή την κλήση. Στη συνέχεια απευθύνθηκε ευθέως στον πατέρα μου, με τη φωνή του να αποκτά μια οξύτητα που δεν είχα ξανακούσει. Τόμας, έχω εδώ, έβγαλε έναν άλλο φάκελο, έγγραφα για τα $3 εκατομμύρια που σου δάνεισαν οι γονείς σου όλα αυτά τα χρόνια και τα οποία δεν αποπλήρωσες ποτέ, παρά την οικονομική σου επιτυχία. Έχω επίσης στοιχεία για τις προσπάθειές σας να αποκτήσετε πρόσβαση στους λογαριασμούς τους χωρίς εξουσιοδότηση, κάτι που συνιστά απόπειρα οικονομικής κακοποίησης ηλικιωμένων. Το πρόσωπο του πατέρα μου χλώμιασε. Δεν συνέβη αυτό. Ήθελα να με βοηθήσουν με την επιχείρηση. Ήταν δώρο, όχι δάνειο. Ο Κάπα Πάρκερ σήκωσε ένα φρύδι. Τα υπογεγραμμένα έγγραφα του δανείου με τους όρους αποπληρωμής υποδηλώνουν το αντίθετο, γύρισε προς τον αδελφό μου. Μπράιαν, έχω εδώ τα έγγραφα των $800,000 που υπεξαιρέσατε από τα κεφάλαια της εταιρείας, τα οποία ανακάλυψε ο παππούς σας και σας ανάγκασε να τα επιστρέψετε σιωπηλά. Πιστεύω ότι η παραγραφή δεν έχει λήξει για το συγκεκριμένο αδίκημα. Το στόμα του Μπράιαν άνοιγε και έκλεινε σαν ψάρι έξω από το νερό. Δεν ξέρω για τι πράγμα μιλάτε, τράβλησε τελικά. Η κοινωνική λειτουργός και οι αστυνομικοί κοιτούσαν τώρα την οικογένειά μου με αυξανόμενη καχυποψία. Ο Κάπα Πάρκερ απευθύνθηκε στη συνέχεια στην αδελφή μου. Στέφανη, ως δικηγόρος, είμαι βέβαιος ότι γνωρίζεις ότι το να ερευνάς πώς να αμφισβητείς τη διανοητική ικανότητα ενός ηλικιωμένου ατόμου με ρητό σκοπό να αποκτήσεις τον έλεγχο των περιουσιακών του στοιχείων θα μπορούσε να ερμηνευτεί ως συνωμοσία για τη διάπραξη οικονομικής κακοποίησης ηλικιωμένων. Το ψηφιακό σας αποτύπωμα στον υπολογιστή των παππούδων σας ήταν αρκετά εκτεταμένο, καθώς η οικογένειά μου στεκόταν άφωνη. Ένα αυτοκίνητο σταμάτησε και προς έκπληξή μου βγήκε από αυτό η ξαδέλφη μου Σάρα. Περπάτησε νευρικά προς τη βεράντα κρατώντας ένα φορητό υπολογιστή. «Έχω κάτι που πρέπει να ακούσετε», είπε κοιτάζοντας απευθείας τους αστυνομικούς. Όταν ο θείος Τόμας ήταν στο σπίτι μας την περασμένη εβδομάδα και σχεδίαζε αυτό, δεν ήξερε ότι ηχογραφούσα στον υπολογιστή μου. Άνοιξε τον φορητό της υπολογιστή και έπαιξε ένα αρχείο ήχου. Η φωνή του πατέρα μου ακούστηκε καθαρά. «Μόλις πάρουμε τον έλεγχο της περιουσίας, θα πουλήσουμε αμέσως τη συλλογή έργων τέχνης. Η Στέφανη, η φίλη του συζύγου σας στην Καλερί, μπορεί να σας βοηθήσει να τη μετακινήσετε γρήγορα κάτω από την αγοραία αξία. Αν χρειαστεί, χρειαζόμαστε ρευστοποιήσιμα περιουσιακά στοιχεία πριν αυτή η μικρή αχάριστη μπορέσει να βάλει χέρι σε οτιδήποτε ουσιαστικό».
Το σημαντικό είναι να κάνουμε την Ελέιν να φανεί ασταθής και χειριστική στις αρχές. Οι αστυνομικοί και η κοινωνική λειτουργός άκουσαν με επαγγελματική ουδετερότητα. Αλλά η γλώσσα του σώματός τους είχε αλλάξει. Ο ένας αξιωματικός πήρε τη Σάρα στην άκρη για να κάνει πρόσθετες ερωτήσεις, ενώ ο άλλος στράφηκε προς τον πατέρα μου. «Κύριε, θα χρειαστούμε εσάς και την οικογένειά σας να έρθετε στο τμήμα για να απαντήσετε σε μερικές ερωτήσεις σχετικά με αυτούς τους ισχυρισμούς». Το πρόσωπο του πατέρα μου παραμορφώθηκε από οργή. «Όλα αυτά είναι μια παγίδα. Σε χειραγωγούν. Ακριβώς όπως χειραγωγούσαν τους γονείς μου, καθώς η κατάσταση κλιμακωνόταν, έφτασαν και άλλοι αστυνομικοί που κλήθηκαν από τους αρχικούς αξιωματικούς. Ενώ ανέκριναν τους πάντες, στεκόμουν στο πλάι με τον Μάικλ προσπαθώντας να επεξεργαστώ τη ραγδαία τροπή των γεγονότων. Εκείνος έβαλε ένα υποστηρικτικό χέρι στον ώμο μου. «Όλα θα πάνε καλά. Ελέιν. Η αλήθεια θα αποκαλυφθεί». Η αντιπαράθεση έφτασε στο αποκορύφωμά της όταν ένας αστυνομικός έλαβε επιβεβαίωση μέσω ασυρμάτου ότι τα έγγραφα που είχε παρουσιάσει ο πατέρας μου ως αποδεικτικά στοιχεία ήταν πλαστά. Η ιατροδικαστική ανάλυση των ημερομηνιών έδειξε ότι είχαν δημιουργηθεί μόλις πριν από λίγες ημέρες και όχι μήνες πριν από τους θανάτους των παππούδων μου, όπως ισχυρίζονταν. Αυτό ήταν η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι. Ο πατέρας μου, ο αδελφός και οι αδελφοί μου οδηγήθηκαν σε ξεχωριστά περιπολικά για περαιτέρω ανάκριση στο κέντρο της πόλης. Η μητέρα μου που έμεινε μόνη της στη βεράντα φαινόταν μικρότερη και μεγαλύτερη από όμικρον με τόνο, τι την είχα δει ποτέ. Για μια στιγμή τα μάτια μας συναντήθηκαν και είδα κάτι που δεν είχα ξαναδεί, γνήσιο φόβο. Όχι φόβο για τις συνέπειες, αλλά φόβο μήπως χάσει την προσεκτικά κατασκευασμένη εικόνα που διατηρούσε επί δεκαετίες. «Θέλω να σε μισήσω», είπε ήσυχα. «Αλλά δεν μπορώ. Κατέστρεψες όλα όσα χτίσαμε». Θα μπορούσα να είχα πει πολλά πράγματα εκείνη τη στιγμή για το πώς δεν με είχαν δει ποτέ πραγματικά, για το πώς είχαν προσπαθήσει να κλέψουν όμικρον με τόνο, τι μου είχαν αφήσει με αγάπη οι παππούδες μου. Για τα χρόνια συναισθηματικής παραμέλησης, ανταυτού, είπα απλά, «Όχι, μαμά». Το κάνατε αυτό μόνοι σας», καθώς απομακρυνόταν προς το αυτοκίνητό της, η Σάρα με πλησίασε διστακτικά. «Λυπάμαι που δεν σε υπερασπίστηκα νωρίτερα», είπε. «Πάντα έτσι ήταν, έτσι δεν είναι». Υπολογίζοντας κάθε κατάσταση για το μέγιστο δυνατό όφελος, έκανα νεύμα, νιώθοντας ένα περίεργο μείγμα δικαίωσης και θλίψης. «Σας ευχαριστώ που ήρθατε μπροστά». Αυτό απαιτούσε πραγματικό θάρρος, η Σάρα χαμογέλασε λυπημένα. «Και οι παππούδες σου ήταν πάντα ευγενικοί μαζί μου. Τους άξιζε κάτι καλύτερο από αυτό, όπως και σε εσένα», καθώς τα περιπολικά απομακρύνονταν και το χάος καταλάγιαζε, στεκόμουν στη βεράντα του σπιτιού των παππούδων μου. Το σπίτι μας. Τώρα περιτριγυρισμένα από την απίθανη συμμαχία που είχε σχηματιστεί για να με προστατεύσει. Ο Τζόρτζ, ο έμιστος δικηγόρος των παππούδων μου, ο Μάικλ, ο νεαρός δικηγόρος που είχε καθοδηγήσει ο παππούς μου. Ο Τζέιμς Πάρκερ, ο νονός μου που ανακαλύφθηκε ξανά. Και η Σάρα, η ξαδέρφη που είχε βρει το δικό της θάρρος. Για πρώτη φορά από τότε που έμαθα για την κληρονομιά μου, ένιωσα το βάρος να φεύγει από τους ώμους μου. Η αλήθεια είχε έρθει στο φως, και μαζί της μια ευκαιρία να τιμήσω πραγματικά την κληρονομιά των παππούδων μου χωρίς τη σκιά της απληστίας της οικογένειάς μου να κρέμεται από πάνω μου. Οι 6 μήνες πέρασαν σαν όνειρο. Η ποινική έρευνα σχετικά με τις οικονομικές ατασταλίες του πατέρα μου και του αδελφού μου κατέληξε σε κατηγορίες που ακόμα περνούσαν από το νομικό σύστημα. Η αδελφή μου απέφυγε τις ποινικές διώξεις, αλλά αντιμετώπισε έρευνα δεοντολογίας από τον δικηγορικό σύλλογο. Οι γονείς μου χώρισαν λίγο μετά το περιστατικό. Με τη μητέρα μου να μετακομίζει στη Φλόριντα για να ζήσει με την αδελφή της, το πανέμορφο βικτοριανό σπίτι που κάποτε ήταν το καταφύγιο των παππούδων μου έγινε δικό μου με περισσότερους απονομικούς όρους. Ανακαίνισα το ισόγειο για να δημιουργήσω έναν κοινοτικό χώρο τέχνης, όπου οι ντόπιοι καλλιτέχνες θα μπορούσαν να εκθέτουν τη δουλειά τους χωρίς τις απαγορευτικές αμοιβές των εμπορικών γκαλερί. Το ηλιακό δωμάτιο όπου η γιαγιά μου με είχε μάθει να ζωγραφίζω έγινε στούντιο όπου προσέφερα δωρεάν μαθήματα τέχνης σε παιδιά από γειτονιές με χαμηλό εισόδημα. Με την καθοδήγηση του James Porcar, ίδρυσα το Ίδρυμα Harold and Martha Williams. Αφιερωμένο στην παροχή υποτροφιών και επιχορηγήσεων σε νέους καλλιτέχνες που αγωνίζονται να ακολουθήσουν το πάθος τους ενάντια σε οικονομικά ή οικογενειακά εμπόδια. Το πρώτο γκαλά συγκέντρωσης χρημάτων του Ιδρύματος που πραγματοποιήθηκε στον κήπο όπου ο παππούς μου με είχε διδάξει για την ανθεκτικότητα και την ακεραιότητα συγκέντρωσε πάνω από $1.000.000. Ο Μάικλ Ριτσάρντσον, ο οποίος μου είχε σταθεί στις πιο σκοτεινές στιγμές, έγινε ένας έμπιστος φίλος και τελικά κάτι περισσότερο. Η κοινή μας σχέση με τον παππού μου δημιούργησε ένα θεμέλιο κατανόησης που εξελίχθηκε σε αγάπη.
κατάλαβε την ανάγκη μου να κινηθώ αργά για να επουλώσω το οικογενειακό τραύμα προτού ανοίξω πλήρως την καρδιά μου. Η ξαδέρφη μου Σάρα, εμπνευσμένη από τα γεγονότα και αναζητώντας τη δική της ανεξαρτησία, αποδέχτηκε την πρόσκλησή μου να μετακομίσει στην ανατολική πτέρυγα του σπιτιού. Πάντα ήθελε να ασχοληθεί με τη μουσική, αλλά οι γονείς της την έσπρωξαν στην ιατρική, τώρα, στα 26 της. Έκανε μια νέα αρχή, παρακολουθούσε μαθήματα μουσικής και με βοηθούσε με τα θεμέλια. Η παρουσία της γέμιζε το μεγάλο σπίτι με γέλιο και αρμονία, τα νέα για την οικογένειά μου έρχονταν αποσπασματικά. Η εταιρεία του πατέρα μου υπέφερε μετά το ξέσπασμα του σκανδάλου, με αρκετά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου να παίρνουν αποστάσεις από αυτόν. Ο Μπράιαν αντιμετώπιζε κατηγορίες για υπεξαίρεση από τη δική του εταιρεία, μόλις έκαναν έναν ενδελεχή έλεγχο. Η Στέφανη και ο σύζυγός της μετακόμισαν σε άλλη πολιτεία, ξεκινώντας από την αρχή, όπου η φήμη τους δεν είχε αμαυρωθεί. Κάποιοι συγγενείς που αρχικά είχαν ταχθεί στο πλευρό των γονέων μου ζήτησαν συγγνώμη, ισχυριζόμενοι ότι δεν είχαν κατανοήσει πλήρως την κατάσταση. Ήμουν ευγενικός αλλά προσεκτικός, θέτοντας σαφή όρια, αφήνοντας παράλληλα ανοιχτή την πόρτα για πραγματική συμφιλίωση. Μερικοί, όπως ο μικρότερος αδελφός της μητέρας μου που ήταν πάντα ευγενικός μαζί μου, έγιναν τακτικοί επισκέπτες του κέντρου τέχνης, καθώς το φθινόπωρο έβαζε τα σφεντάμια στον κήπο σε χρυσό και βυσσινή χρώμα. Ανακάλυψα έναν άλλο θησαυρό στο γραφείο του παππού μου, ένα ημερολόγιο που είχε κρατήσει ειδικά για τον πλούτο τους και την προέλευσή του. Η ιστορία ήταν συναρπαστική και ταπεινωτική. Ο προπάπους μου ήταν ξυλουργός που έσωσε έναν επιφανή επιχειρηματία από πυρκαγιά σε ξενοδοχείο το 1930. Ο ευγνώμων επιχειρηματίας τον είχε βοηθήσει να επενδύσει τις μέτριες οικονομίες του με σύνεση, θέτοντας σε κίνηση την οικογενειακή περιουσία. Ο παππούς μου είχε γράψει ότι ο πλούτος που προέρχεται από καλή τύχη φέρει ευθύνη. Δεν είμαστε ιδιοκτήτες αλλά διαχειριστές επιφορτισμένοι με τη χρήση αυτών των πόρων για να δημιουργήσουμε περισσότερο καλό στον κόσμο. Αυτή η προοπτική άλλαξε τη σκέψη μου για την κληρονομιά. Δεν ήταν δική μου για να την αποθυσαυρίσω, αλλά δική μου για να την κατευθύνω προς τη θετική αλλαγή. Ένα δροσερό βράδυ του Οκτωβρίου. Ακριβώς ένα χρόνο μετά τον θάνατο των παππούδων μου, διοργάνωσα μια συγκέντρωση μνήμης προς τιμήν τους. Το σπίτι ήταν γεμάτο με ανθρώπους των οποίων τις ζωές είχαν αγγίξει, πολλούς από τους οποίους δεν είχα συναντήσει ποτέ πριν. Πρώην συνάδελφοί τους, φίλοι από εθελοντικές οργανώσεις, καλλιτέχνες, τους οποίους η γιαγιά μου είχε καθοδηγήσει, πελάτες που ο παππούς μου είχε βοηθήσει αφιλοκερδώς, κάθε άτομο είχε μια ιστορία για την καλοσύνη, την ακεραιότητα ή τη γενεοδορία τους. Ο Φρανκ, ο Κυπουρός, έφερε έναν ειδικά καλλιεργημένο θάμνο τριανταφυλλιάς που είχε ονομάσει Emerthichies Grace, με ντελικάτα ροζάνθη που τέριαζαν με το αγαπημένο χρώμα κραγιόν της γιαγιάς μου. Το φύτεψε στο κέντρο του κήπου, ενώ όλοι παρακολουθούσαν. Με σεβασμό και σιωπή, ο James Parker εκφώνησε μια συγκινητική ομιλία για την 50χρονη φιλία του με τον παππού μου. Μοιραζόμενος ιστορίες που δεν είχα ακούσει ποτέ για τα χρόνια της νομικής του σχολής και τις πρώτες τους καριέρες, όταν μίλησε για την άγρια ευφυΐα και την καλλιτεχνική ματιά της γιαγιάς μου, ένιωσα την παρουσία της τόσο έντονα που σχεδόν μύριζα το άρωμα του τριαντάφυλλου της. Κοντά στο τέλος της βραδιάς, καθώς οι καλεσμένοι ανακατεύονταν στον κήπο, σε ένα αυτοκίνητο σταμάτησε στο δρόμο. Η μητέρα μου βγήκε έξω, δείχνοντας διστακτική και πολύ μεγαλύτερη από όμικρον με τόνο, τι όταν την είχα δει τελευταία φορά. Πλησίασε αργά, προφανώς αβέβαιη για το καλωσόρισμά της, τη συνάντησα στα μισά του μονοπατιού του κήπου. Σταθήκαμε σε αμήχανη σιωπή πριν τελικά μιλήσει. Οι παππούδες σου θα ήταν περήφανοι για αυτό που έκανες εδώ. Έκανε νόημα προς το σπίτι και τη συγκέντρωση. Πάντα έβλεπαν κάτι σε σένα που εγώ ήμουν πολύ τυφλός για να το δω. Η συγγνώμη ήταν ατελής, ελλειπής, αλλά ήταν μια αρχή. Δεν βιάστηκα να συγχωρήσω ή να ξεχάσω. Αλλά την προσκάλεσα να συμμετάσχει στο μνημόσυνο. Μικρά βήματα σε έναν μακρύ δρόμο προς την πιθανή θεραπεία, καθώς ο τελευταίος καλεσμένος αποχωρούσε και εγώ καθόμουν μόνη μου στην κούνια της βεράντας που ήταν το αγαπημένο σημείο του παππού μου, αναλογίστηκα το ταξίδι του περασμένου έτους. Είχα χάσει τους αγαπημένους μου παππούδες και γιαγιάδες, αλλά βρήκα τη φωνή και τον σκοπό μου. Είχα χάσει την οικογένεια στην οποία γεννήθηκα, αλλά δημιούργησα μια νέα, βασισμένη σε γνήσια σύνδεση και όχι σε υποχρεώσεις. Η κληρονομιά δεν αφορούσε ποτέ τα χρήματα ή την περιουσία. Είχε να κάνει με την πίστη σε μένα και τις δυνατότητές μου. Μια πίστη που οι παππούδες μου είχαν καλλιεργήσει από την αρχή. Με είχαν δει καθαρά όταν οι άλλοι με προσπερνούσαν, με εκτιμούσαν για αυτό ακριβώς που ήμουν και όχι για αυτό που ήθελα να είμαι. Η αληθινή κληρονομιά που άφησαν δεν μετριέται σε δολάρια, αλλά στις αξίες που ενστάλλαξαν, ακεραιότητα, συμπόνια. Δημιουργικότητα και το θάρρος να μένεις σταθερός στις πεποιθήσεις σου ακόμα και όταν στέκεσαι μόνος σου, αυτή ήταν η πραγματική θησαυρή,
αυτοί που δεν μπορούσαν ποτέ να ξοδευτούν ή να κλαπούν, καθώς λυκνιζόμουν απαλά στην κούνια της βεράντας κάτω από τον ουρανό των αστεριών, ένιωσα μια βαθιά αίσθηση γαλήνης. Ο δρόμος προς τα εμπρός ήταν ξεκάθαρος, όχι εύκολος αλλά ξεκάθαρος. Θα τιμούσα τους παππούδες μου όχι προσκολλημένοι στα υπάρχοντά τους, αλλά ενσωματώνοντας τις αξίες τους και επεκτείνοντας τη γενεοδορία τους στο μέλλον. Είχατε ποτέ κάποιον που πίστευε σε εσάς όταν κανείς άλλος δεν πίστευε, που έβλεπε τις δυνατότητές σας ακόμη και όταν εσείς οι ίδιοι δεν μπορούσατε να τις δείτε? Θα ήθελα πολύ να ακούσω τις ιστορίες σας στα σχόλια παρακάτω, και αν αυτό το ταξίδι είχε απήχηση σε εσάς. Παρακαλούμε εγγραφείτε στο κανάλι μου για περισσότερες εμπειρίες από την πραγματική ζωή. Κάντε like και μοιραστείτε το αν βρήκατε αξία σε αυτή την ιστορία. Είμαι ευγνώμων στον καθένα από εσάς που με ακούσατε και ελπίζω να θυμάστε ότι η οικογένεια δεν ορίζεται πάντα από το αίμα, αλλά από το ποιος πραγματικά σας βλέπει και σας αποδέχεται για αυτό που είστε. Σας ευχαριστώ που είστε μέρος του θεραπευτικού μου ταξιδιού και σας εύχομαι το κουράγιο να τιμήσετε τη δική σας αλήθεια, όποια και αν είναι αυτή.